Καλησπέρα. Ονομάζομαι Φουτσιτζή Σοφρονία και το βίντεο αυτό γίνεται στα πλαίσια εργασίας του μαθήματος Επεξεργασία Ομιλίας και Ήχου του 8ου εξαμήνου του Τμήματος Πληροφορικής Ιωνίου Πανεπιστημίου. Στο συγκεκριμένο βίντεο θα παρουσιάσω την εφαρμογή που επέλεξα να υλοποιήσω στα πλαίσια εργασίας του συγκεκριμένου μαθήματος, μία εφαρμογή η οποία θα προσφέρει στην κάθε χρήστη με πάρα πολύ εύκολες διεπαφές να αναπαράγει αλλά και να επεξεργάζεται ένα αρχείο ήχου ως προς την αυξομοίωση του μπάσου και γενικότερα του gain των πεδίων των συχνοτήτων, αλλάζοντας την έξοδο του ηχητικού αρχείου με βάση τη διάθεση του κάθε χρήστη και δίνοντας σε αυτό την προσωπική του πινελιά. Συνεπώς, υλοποίησα ένα audio equalizer. Για την υλοποίηση της εφαρμογής χρησιμοποίησα το πρόγραμμα Octave. Ωστόσο, ας πάμε να δούμε πώς λειτουργεί η εφαρμογή. Αρχικά, ο χρήστης μπαίνοντας στην εφαρμογή και πατώντας το κουμπί Search μπορεί να αναζητήσει από τα αρχεία του υπολογιστή του όποιο αρχείο θέλει να αναπαράγει. Παρατηρούμε ότι το όνομα του αρχείου και το path του εμφανίζονται στο κείμενο δίπλα από την αναζήτηση, ώστε να γνωρίζει σε κάθε περίπτωση ο χρήστης ποιο αρχείο έχει επιλέξει να αναπαράγει εκείνη τη στιγμή. Πατώντας το κουμπί Play, αναπαράγεται ο ήχος. Joe took father's shoe bench out. She was waiting at my lawn. Στη συνέχεια, παρατηρούμε ότι ο χρήστης μπορεί να αυξομειώσει την ένταση του ήχου, ενώ ταυτόχρονα μπορεί να επεξεργαστεί και το ρυθμό του, κάνοντας τον ήχο γρηγορότερο να αναπαράγεται γρηγορότερα ή πιο αργά, εάν το επιθυμεί. Joe took father's shoe bench out. She was waiting at my lawn. Joe took father's shoe bench out. She was waiting at my... Πατώντας το κουμπί Stop, ο χρήστης μπορεί να σταματήσει την αναπαραγωγή του αρχείου ήχου σε οποιαδήποτε σημείο επιθυμεί, πριν αυτό τελειώσει. Έπειτα, εάν θέλει, μπορεί ενώ κάνει αναπαραγωγή αρχείου να πατήσει pause και να σταματήσει το αρχείο σε κάποια συγκεκριμένη χρονική στιγμή και στη συνέχεια να συνεχίσει από το στιγμιότυπο στο οποίο σταμάτησε. Joe took father's shoe bench out. She was waiting at my lawn. Παρατηρούμε επίσης ότι όταν ξεκίνησε η αναπαραγωγή του αρχείου, συμπληρώθηκε και το διάγραμμα το οποίο υπάρχει στην κάτω δεξιά οθόνη του χρήστη με βάση το τραγούδι. Θα παρατηρήσουμε ότι στη συνέχεια, αλλάζοντας τις ρυθμίσεις, π.χ. επιλέγοντας κάποια από τις συγκεκριμένες προεπιλογές που δίνονται στο χρήστη ή αλλάζοντας τις συχνότητες, το διάγραμμα θα αλλάξει από λίγο έως πολύ, ανάλογα με την αλλαγή. Επιπλέον, παρατηρούμε ότι δίνονται στο χρήστη 4 στάνταρ επιλογές για να επιλέξει και να μεταβάλει το ηχητικό του αρχείο με βάση προεπιλεγμένες επιλογές που έχουμε κάνει εμείς για τον ίδιο. Δηλαδή, μπορεί ο χρήστης να κάνει το τραγούδι του με μία έμφαση πιο rock, πιο pop, reggae και τέκνο αντίστοιχα. Ουσιαστικά, είναι συγκεκριμένες αλλαγές στις συχνότητες που έχουμε υλοποιήσει εμείς για αυξομοίωση του μπάσου και των υπόλοιπων πεδίων των συχνοτήτων, ώστε να μην χρειάζεται, αν ο χρήστης δεν ξέρει ή δεν θέλει,
να τις υλοποιήσει μόνος του με τα slider. Παρατηρούμε ότι πατώντας το κάθε κουμπί μεταβάλλονται και τα slider αντίστοιχα, ώστε να γνωρίζει ο χρήστης πού ακριβώς έγινε η αλλαγή. Joe took father's shoe bench out. She was waiting at my lawn. Joe took father's shoe bench out. She was waiting at my lawn. Joe took father's shoe bench out. She was waiting at my lawn. Επιπλέον, παρατηρούμε και την αλλαγή στο γράφημα κάτω δεξιά, όπως είδαμε. Με κάθε αλλαγή που υλοποιεί ο χρήστης, το διάγραμμα αλλάζει. That's all, folks.